Γεια σας παιδιά, Γεια σας. Αυτό είναι το δεύτερο Q&A και πάμε να το κάνουμε. Φώτης 32-156 είμαι εγώ. Εφεντάει δυναμητάκια. Ποιο είναι το αγαπημένο σου βαρυλότο δυναμητάκι? Κόμπρα 8. Γιάννης Αμιωτάκης. Ποια είναι η καλύτερη σου ομάδα? Η ΑΕΚ. Δημήτρης Καλαϊτζάκης. Τι άλλα βίντεο θα κάνεις στο κανάλι? Δεν ξέρω, θα σκεφτώ και άλλα βίντεο, αν μπορώ να τα κάνω κιόλας. Κωνσταντίνος Dreamers. Γιατί κάνεις τόσο λίγα λεπτά βίντεο? Με αυτούς του subscribe, τι περιμένεις δηλαδή, τόσα, μπορεί να κάνει και περισσότερα κάποια στιγμή. Φώτης 32-156, εγώ δηλαδή. Ποιο είναι ο πιο γαμάτος YouTuber με δυναμητάκια? Ο Alex Channel φυσικά, εντάξει έχει. Υπάρχουν πολύ καλύτεροι όμως. Όχι. Γερμανία όπως... Εντάξει, άσε Ναι. Γερμανούς. Ναι. Παναγιώτης Σταθούλης. Γιατί έχεις τον Χριστάκη στο βίντεο ανακοίνωσης? Γιατί μπορεί. Για να μου πει για τα βαρελότα και τα πυροτεχνήματα. Κρίς Κορονιώτης, αυτός που λέγαμε με το Χριστάκη. Ναι. Αυτός. Πότε θα σταματήσεις να κάνεις βίντεο στο YouTube? Όταν δεν θα με βλέπουν πια οι subscribe και δεν θα μπορώ να κάνω βίντεο. Βαγγέλης Χατζής. Πού μένεις και πόσο χρόνο είσαι? Είμαι 13 και μένω στο Κιάτο Κορινθίας. Βλασάρας 100. Γιατί κοιτάτε οθόνη και όχι την κάμερα? Από συνήθεια κοιτάμε εδώ πέρα και δεν κοιτάμε την κάμερα. Μόλις ήρθε και ο Κρίς. Ναι, γεια σας. Και αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, like, subscribe εσάς, γεια σας.